Κάνει κάμερα. Ναι. Αν έχεις την καλοσύνη 2-3 λεπτά και μετά σας παραλαμβάνω. Μάνα μου. Τώρα κάνει ρεκ, Η μάνα μου είπε. Γράμμα όπως νομίζεις εσύ το φυσικό περιβάλλον. Κάνει ρεκ, λέω. Γράφει αυτή τη στιγμή, ναι. Ναι, κάνει ρεκ. Παιδί μου, θα πας από κάτω. Όχι, μάνα μου, παιδί μου. Αχ, δεν μπορώ τώρα. Τότε πάω να κάνω το βγάλει. Πήγαινε, μάνα μου. Κουτάκι πήρες. Το παιδί από μικρό με φάει. Τι κάνεις κι εσείς, Οι μανάδες δεν είμαστε για τέτοιο. Εγώ τρέμω. Πάρα πολύ ωραία είναι. Να έρθετε, το συνιστώ. Στην αγγλική φύση, στις λίμνες. Για πικνίκ και ομορφιά. Έχει στιοπλοϊκά, κόσμο που κάνει σκι, βιλίτσες μες στο δάσος. Η Ελλάδα 3 λίμνες, 4, 5 λίμνες. Άρα έχει πάει κανείς στη δική μας, ποτέ κανένα. Τι είναι η διαφορά. Είναι ωραίες λίμνες θα πάνε. The reason it's called a phantom is it looks a little bit like a ghost. Έτσι πράγμα που τραβάμε και το accent το αγγλικό. Είμαστε excellent performance. Έτοιμοι, όλη η οικογένεια. Θα κάνουμε και μια περιστροφή στο καράβι. Από εδώ. Είναι μια που την κόβουμε βέβαια, δεν είναι σωστό. Καμεραμάνα είσαι στη κάμερα άψογος. Έχουμε καλό μοντέλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχουμε τέτοια προβλήματα.